Ακολουθιόμασταν, αλλά δεν είχαμε μιλήσει ποτέ. Τον είχα δει μια φορά τυχαία. Πέρναγε το δρόμο με τη Βελούρ στο Παγκράτη, αλλά πάρα πολύ γρήγορα. Δεν τον ήξερα. Ναι. Και μου στέλνει μια μέρα. Είχα κάνει εγώ το 21 ένα βίντεο. Ξέρεις, το 21 δεν υπήρχε political correct και λέγαμε ό,τι θέλουμε. Εντάξει, ναι. Ας πούμε, ναι. Ακόμα αντέχαμε. Ναι. Έλα. Λοιπόν, και κάνω εγώ ένα TikTok τέλος πάντων και λέω ένα story time και μέσα στο story time λέω τη λέξη τραβελογαμιάς. Μαλακία μου μεγάλη. Αλλά εντάξει, πέρασε. Έτσι είναι. Γιατί τότε είχα έναν κόμενο που τον ήθελα, ξέρω εγώ, και αυτός πήγε με μια τρανς τέλος πάντων. Any fucking way, ναι, εντάξει, ναι. Σοκαρισμένη εγώ, ήθελα να το κάνω για αυτόν το TikTok τέλος πάντων. Μαλακία μου, ναι, οκ, πάμε παρακάτω. Σκέψου ότι δεν έγινε τόσο ντόρος τότε, δεν το είχα σβήσει καν. Οκ. Περνάνε τα χρόνια και φτάνουμε στο πέρσι. Πολλά χρόνια από το βίντεο, έτσι. Και πεθαίνει μία τρανς μαύρη. Τη σκοτώνει κάποιος μέσα στο σπίτι της, ρε παιδί μου. Ναι. Για βίζιτα ήτανε. Νομίζω ότι αυτό ήτανε τέλος πάντων. Και αυτός Πότε αυτό είπες? Αυτό είναι πέρσι. Αυτό που σου λέω εγώ το βίντεο ήταν 3 χρόνια πριν γίνει αυτό. Ναι. Και ξαφνικά μου έρχεται, ανέφερε το όνομά σας, πατάω πάνω στο Instagram και έχει βάλει τη φωτογραφία της νεκρής κοπέλας. Στο άκυρο, κάτσε, από το άκυρο, δεν είχες πει κάτι γι' αυτό. Πιο άκυρο πεθαίνεις, μήνυμα δεν μου έχει στείλει. Τα κρατάει ο Γλυκούλης ο επώνυμος, γενικά τα κρατάει. Μιλάμε τώρα πρόβλημα ο άνθρωπος. Έχει ένα τευτέρι, εγώ πιστεύω, και έχει ένα blacklist. Για πάμε. Στο άκυρο δεν μου στείλε καν ποτέ μήνυμα για αυτό το βίντεο. Πρόσεξε. Τίποτα ποτέ, και follow με είχε κανονικά. Ναι. Και ανεβάζει τη φωτογραφία της νεκρής στο άρθρο, ότι τη σκότωσε κάποιος, και με κάνει tag πάνω με το όνομά μου δυνατά και γράφει... Εσύ τη σκότωσες! Ναι ρε, είδες για να λες μαλακίες σούπερ κικί και τραβελογαμιάδες. Έφταιγες, εσύ που το είπες μετά τη σκοτώσανε. Μαλακά. Και χάνω τα μυαλά μου και την ψυχραιμία μου που το έχει κάνει ήδη και λέω τελείωσες τώρα. Και ξεκινάω και του χώνω με τον απειλώ τώρα φούλα από τα νεύρα μου, ρε. Γιατί δεν είχα κάνει ψυχραιμία να του πω, αδερφέ, τι λες, είναι πριν 3 χρόνια πριν. Και ναι, οκ, έχεις δίκιο, αλλά δεν μπορείς να παίρνεις την νεκρή, να με βάζεις πάνω στην νεκρή. Απλώς βάζει το όνομά σου στην νεκρή επάνω. Απλώς αυτό. Ναι, σαν να λέει στον κόσμο, να, η σούπερ κική φταίει, ξέρω εγώ. Μετά από 3 χρόνια ενώ με ακολουθούσες και όλα καλά. Ναι. Τρέλα ρε ο άνθρωπος και με κάνει blog, μαλάκα. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Για ποιο λόγο να στέλνεις τον άλλο να τον βρεις, να δεις και να μην παίρνεις απάντηση, ρε μπρο. Να μην θέλει καν να πάρει απάντηση. Τρελή κανονική. Και ανεβάζει μετά τη συνομιλία μας. Επέλεγε αυτός τι θα ανεβάσει τέλος πάντων. Καλό για τα δικά μου φαινόταν σαν να μιλάω μόνη μου. Και